Τα πρώτα που έγινα πριν από αυτό είναι η διάσταση όσων ακόμα ενδεχομένω βρίσκονται στην περιοχή μα ελληνικά εξετονήσει. Αλλά ακόμα οι έρευνε για την εξέβρεση αρμονών συνεχίζονται, γιατί δεν έχουμε ακριβή αριθμό με επικοινωνικό τρόπο επιβαίνοντων στο σκάφος, το μικρό σκάφος που μετέφερε τους επιβαίνοντες από την Πέρδικα στη Μόσχα. Ενδεχομένως θα υπάρχουν και άλλοι αγνοούμενοι, λοιπόν, δεν το ξέρουμε. Θεωρητικά είμαστε έτσι, είμαστε υποχρεωμένοι να συνεχίσουμε 48 ώρες της έρευνας, όπως λένε οι πανελληνικοί, ακόμα και αν όλες οι ενδείξεις λένε ότι μάλλον δεν έχουμε άλλο νόημα. Οι δαμεθείες έχουν μεταφερθεί στο νοσοκομείο της Αττικής. Κάποιοι είναι σε ελαφρότερη κατάσταση, κάποιοι είναι από τα χαρτιά. Ο κυβερνήτης του Δημήτρου Σπάκη. Τώρα, όλοι όσοι γνωρίζουν τη διοδός από θάλασσα και ειδικά από την περιοχή της Πέρδικας και της Βερής, θεωρούν ότι δεν είναι δυνατόν αυτό να δίνεται σε αυτό που λέμε αντίστοιχο για στο δυστύχημα. Είναι ένα εγκληματικό ανθρώπινο λάθος. Θα πρέπει οι Αθήνες να αποδοθούν πολύ καθυρά. Ούτε αυτό το φτάνει. Δεν πρέπει να φτάσουμε σε αυτά τα γεγονότα. Ειδικά είμαστε και ευχαριστώ σε αυτό από τα συμπεράσματα για να αποτραπεί στο μέλλον παρόμοιο συμβάν. Γνωρίζετε αν ο κυβερνήτης του ταχύπλοου είχε δίπλωμα, γνωρίζουμε αν ήταν όλοι. Αλλά όλες οι λεπτομέρειες εξετάζονται με σεβασμό. Στο κέντρο υγείας αυτή τη στιγμή υπάρχουν άλλοι τραυματίες στην Αίγινα. Δεν υπάρχουν τραυματίες, είναι μεταφερθεί όσοι ήταν εκτός από ελαφρά τραυματισμένοι που παρέμειναν στο νοσοκομείο να δώσουν καταπληκτικά. Ευχαριστώ πολύ.